Στο σημερινό βίντεο θα παραμείνουμε στο θέμα με τα σχολικά βιβλία, γιατί όπως έχετε επισημάνει κι εσείς, έχουμε αφήσει μια σημαντική εκκρεμότητα. Έχουμε αφήσει μια χώρα στη γειτονιά μας, με την οποία έχουμε μπόλικα κοινά ιστορικά θέματα να εξετάσουμε και που φυσικά έχετε μήνες ολόκληρους που μου τη ζητάτε στα σχόλια. Πριν απ' όλα να πω ότι η καθυστέρηση δεν οφείλεται τόσο στη συγκέντρωση του υλικού, αφού σχετικά εύκολα βρήκα φιλικούς ανθρώπους να με βοηθήσουν στέλνοντάς μου τα βιβλία. Οφείλεται κυρίως στο ότι το υλικό που έλαβα σε κάποιες περιπτώσεις περιείχε αντικρουόμενες περιγραφές και πράγματα που έμοιαζαν πιο πολύ βγαλμένα από παλιά σχολικά βιβλία, επομένως χρειάστηκε αρκετή δουλειά για να γίνει το απαραίτητο ξεσκαρτάρισμα και απαραίτητη διασταύρωση, ώστε να είμαι σίγουρος ότι αυτά που παρουσιάζω είναι ακριβώς αυτά που διδάσκονται σήμερα στα σχολεία της Ρουμανίας. Και αφού τα είπαμε όλα αυτά τα βασικά, χωρίς να σας καθυστερήσω άλλο, πάμε να μπούμε στο θέμα. Θα εξετάσουμε αποκλειστικά τα βιβλία του αντίστοιχου γυμνασίου και λυκείου της Ρουμανίας, αφού σε αυτά του δημοτικού δεν βρήκα κάτι άξιο αναφοράς. Ξεκινάμε από το βιβλίο της αντίστοιχης τρίτης γυμνασίου, ακριβώς για να ασχοληθούμε πρώτα με το καυτό ζήτημα που ξέρω ότι περιμένετε να δείτε και δεν είναι άλλο από το ζήτημα της καταγωγής των βλάχων. Συγκεκριμένα, στο κεφάλαιο με τίτλο «Η Ρουμανική Ανάδειξη» γίνεται μια γρήγορη περιγραφή των ντόπιων πληθυσμών από την αρχαιότητα και τη ρωμαϊκή κατάκτηση μέχρι περίπου και το Μεσαίωνα. Όσον αφορά τους Έλληνες, αναφέρεται κάπως και καλυμμένα ότι οι κάτοικοι στη νότια περιοχή της Ρουμανίας ασχολούνταν εκτενώς με την κτηνοτροφία και λόγω των τεράστιων έφορων πεδιάδων γνώρισαν γρήγορα ραγδαία πληθυσμιακή αύξηση. Αυτό κάπου μεταξύ στον 6ο και 10ο αιώνα οδήγησε ορισμένες ομάδες να αναζητήσουν σε γειτονικές περιοχές νέα βοσκοτόπια. Έτσι εξαπλώθηκαν σε ολόκληρη τη Βαλκανική Χερσόνησο, περισσότερο στη Βουλγαρία και την Ελλάδα, όπου μέχρι σήμερα οι Αρωμάνοι διατηρούν την πολιτιστική τους ιδιαιτερότητα. Εντύπωση προκαλεί εδώ το γεγονός ότι ούτε λίγο ούτε πολύ το βιβλίο μας λέει πως οι λεγόμενοι Αρωμάνοι εγκατέλειψαν τις τεράστιες έφορες πεδιάδες της Ρουμανίας για να έρθουν να εγκατασταθούν στα βραχώδη και σχετικά άγωνα βουνά της Ελλάδας, πράγμα που θα πρέπει να δημιουργεί κάποια ερωτήματα στους μαθητές και στους καθηγητές. Για το ίδιο θέμα, λίγο παρακάτω, βρίσκουμε και ένα επιμέρους κείμενο που αφορά τη γλώσσα των βλάχων και αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι επειδή μετά την εγκατάσταση των Ρουμάνων στην Ελλάδα και στα Βαλκάνια η ελληνική γλώσσα ήταν η κύρια γλώσσα στην αυτοκρατορία του Βυζαντίου και χρησιμοποιούνταν τόσο στη θρησκευτική πίστη όσο και στο εμπόριο και στη διοίκηση, η βλαχική γλώσσα ομιλούνταν κυρίως στο οικιακό περιβάλλον και έτσι δεν απέκτησε ποτέ γραπτή μορφή, δίνοντάς της κάποιες φορές εσφαλμένα την εικόνα ιδιώματος. Οι βλάχοι όμως παρέμειναν δίγλωσσοι για αιώνες, μεταφέροντας από γενιά σε γενιά τη μητρική τους λατινογενή γλώσσα, πράγμα που μπορεί κανείς να συναντήσει μέχρι σήμερα σε πολλές περιπτώσεις. Για τη συνέχεια θα γυρίσουμε στο βιβλίο της αντίστοιχης Δευτέρας Γυμνασίου, όπου συναντάμε θέματα προηγούμενων ετών, φτάνοντας μέχρι τα αρχαία χρόνια. Εκεί περιγράφεται φυσικά η αρχαία Ελλάδα, με χάρτες μάλιστα και σύντομες πληροφορίες όλων των αρχαιοελληνικών επιτευγμάτων. Όπως αναφέρεται συγκεκριμένα στο κεφάλαιο με τίτλο «Ο αρχαίος κόσμος» και στο υποκεφάλαιο «Οι Έλληνες», πολλά και μεγάλα κατορθώματα της ανθρωπότητας έγιναν πράξη εδώ σε πολύ σύντομο μάλιστα χρονικό διάστημα. Η άνθηση της ναυσιπλοείας έφερε σε επαφή όλους τους πολιτισμούς της εποχής που συγκέντρωσαν στην Ελλάδα γνώσεις αιώνων. Αυτές οι γνώσεις αναπτύχθηκαν κάτω από το έφορο κλίμα της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, δημιουργώντας τη φιλοσοφία, τις επιστήμες και τις τέχνες που κληρονόμησαν στη συνέχεια οι Ρωμαίοι, μεταφέροντάς τα σε κάθε άκρη της αχανούς αυτοκρατορίας τους. Παρακάτω στο ίδιο βιβλίο περιγράφονται συνοπτικά οι βασικές αρχές των ελληνικών πόλεων κρατών, ορισμένα βασικά πρόσωπα και φυσικά πολλές μάχες. Μάχες μεταξύ των αρχαίων Ελλήνων, μάχες με τους Πέρσες και βέβαια οι μάχες του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Στο συγκεκριμένο κομμάτι βρίσκουμε και το κεφάλαιο με τίτλο «Η Μακεδονική Κυριαρχία». Εκεί σε ένα σημείο αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι ο βασιλιάς των Μακεδόνων Φίλιππος επέκτηνε την επιρροή του στους Έλληνες, φτιάχνοντας ένα μοντέρνο, ισχυρό κράτος και έναν ανίκητο στρατό. Με αυτά τα εργαλεία και με εξαιρετική στρατηγική, ο γιος του Αλέξανδρος μέσα σε λίγα χρόνια θα επέκτηνε την κυριαρχία των Μακεδόνων και το ελληνικό πνεύμα μέχρι περιοχές εντελώς ανεξερεύνητες και εχθρικές, δημιουργώντας μια τεράστια αυτοκρατορία και μια ελληνιστική εποχή. Για τη συνέχεια θα πάμε στο βιβλίο της αντίστοιχης πρώτης λυκείου, όπου κυρίως περιγράφεται η εξάπλωση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας γενικά, αλλά και ειδικά ο μετασχηματισμός που προκάλεσε στις, όπως αναφέρονται, ρουμανικές φυλές. Εδώ δώστε λίγη προσοχή, γιατί πιο συγκεκριμένα σε ένα σημείο αναφέρεται ότι
πριν από τη ρωμαϊκή κατάκτηση της Δακίας, τα εδάφη μεταξύ των ποταμών Δούναβη και Δνήστερου κατοικούνταν από διάφορες θρακικές φυλές όπως οι Δάκες και οι Γέτες. Ο Ηρόδοτος στο έργο του επισημαίνει τη θρησκευτική διαφορά μεταξύ των Γετών και των άλλων Θρακών, αλλά σύμφωνα με το Στράβωνα, οι Δάκες και οι Γέτες μιλούσαν την ίδια γλώσσα. Αργότερα, οι ρωμαϊκές εισβολές υπό τον αυτοκράτορα Τραϊανό μεταξύ του 101 και 102 μετά Χριστόν και 105-106 μετά Χριστόν είχαν ως αποτέλεσμα το μισό του Δακικού βασιλείου να γίνει επαρχία της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και ο έντονος εκρωμαϊσμός που ακολούθησε γέννησε την πρωτορουμανική γλώσσα που ήταν αποτέλεσμα μίξης των θρακικών εκείνων γλωσσών και των λατινικών. Παρακάτω πάμε στο βιβλίο της αντίστοιχης Δευτέρας Λυκείου, όπου ιστορείται κατά βάση η περίοδος του Μεσαίωνα και τα θέματα αφορούν αποκλειστικά τη ρουμανική ιστορία. Ενώ στο βιβλίο της αντίστοιχης Τρίτης Λυκείου ερχόμαστε σε πιο σύγχρονες περιόδους και εκεί φυσικά η Ελλάδα είναι παρούσα. Και είναι παρούσα για το δεύτερο θέμα που είμαι σίγουρος ότι θέλετε να δείτε, αυτό των φαναριωτών. Όπως περιγράφεται λοιπόν σε ένα σημείο, από τις πρώτες δεκαετίες μετά το 1700 οι Οθωμανοί ανέθεσαν σε πλούσιους Έλληνες της αστικής τάξης με επιρροή στο παλάτι να διορίζουν τους πρίγκιπες των δύο παραδουνάβιων ηγεμονιών. Αφού αυτή η κίνηση κρίθηκε επιτυχημένη από τον Οθωμανική αυλή στη Μολδαβία, η εξουσία των Ελλήνων φαναριωτών επεκτάθηκε το 1715 και στη Βλαχία. Οι σχέσεις όμως των κατοίκων με την άρχουσα τάξη ήταν μόνιμα τεταμένες λόγω της βαριάς φορολογίας και της καταπίεσης των φαναριωτών με σκοπό να αντικρούσουν τη σλαβική επιρροή στην περιοχή. Για τη συνέχεια πάμε στο βιβλίο της αντίστοιχης Τρίτης Λυκείου, όπου ερχόμαστε σε πιο σύγχρονα θέματα. Εκεί βρίσκουμε την Ελληνική Επανάσταση επιγραμματικά, αλλά το βιβλίο επικεντρώνεται κυρίως στους Βαλκανικούς και στους παγκόσμιους πολέμους. Η Ελλάδα φυσικά είναι παρούσα, αναφέρεται ως σύμμαχος χώρα στον Δεύτερο Βαλκανικό και τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά δεν υπάρχει κάποια περιγραφή που να χρήζει περισσότερης προσοχής. Σε αυτό το σημείο τελειώνουν όλα όσα βρήκα στα σχολικά βιβλία της Ρουμανίας και κάπως έτσι το σημερινό βίντεο φτάνει σιγά σιγά προς το τέλος του. Και εγώ σας χαιρετώ και τα λέμε όπως πάντα στο επόμενο επεισόδιο.